τυρόπιτας, ο τόσο ξακουσμένος που με γνωρίζει μη ρωτάς, ο κάθε πεινασμένος, γιατί με μια τυρόπιτα είμαι μισή μπουγάτσα, τι κάνεις φιλάρακο μου στο πι και φυταράτσα. Τυρόπιτες ζεστές, η κομμωτρία είτε τα θέλει της πρεβέζης φέτα, η λιλή η θεατρίνα με ζαμπόν ζέστη και φινά. Το φροσίγερο το κόρη θέλει με τυρί ροκφορί, η εριέτα από τυχείο με κοπάνι στη για δύο. Κι αν ρωτάτε γιατί τι να πούνε χείρα ορθά κοφτά, την τυρόπιτα δεν πάρει, παίρνει το τυρόπιτα. Ταβέρνα του Σωτήρη φέρνε με του λουμωτήρι, και στο κολονάκι πέρα θέλουν με τυρί γαβιέρα. Ο λελές παιδί με δράση θέλει 10 να χορτάσει, και του βαγκού του σοφέρι να είναι με τυρί πιπέρι. Ο Τσιπάνος προτιμάει το τυρί απ' το σακούλι, και ο γέρος μου ζητάει θέλω με τυρί μανούρι.